Καλησπέρα σας με τους Άλφοι. Σήμερα θα μαγειρέψουμε. Θα φάμε πίτσα, θα φάμε ντορίτος ή θα φάμε μακαρονάδες? Ο ένας Άλφη θα μας εξηγήσει. Ορίστε και τα υλικά. Ο άλλος Άλφη θα είναι βοηθός μας. Η κατσαρόλα βρέθηκε στο φούρνο, ή μάλλον πάνω από το φούρνο. Ο Άλφης μόλις πήρε το πακέτο με την μακαρονάδα. Θα την προσθέσουμε μέσα σε μια κατσαρόλα με λίγο νερό και λίγο αλάτι. Ορίστε η κατσαρόλα μας, όμως δεν θέλει αλάτι. Όπως βλέπετε, μια νέα Italian job είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Ο γαμημένος τρώει πίτσα! Θα προσθέσουμε λίγο μέντα μέσα στην κατσαρόλα. Ο κύριος Άλφη μόλις θα το προσθέσει. Προσθέτουμε λίγο! Ανάβουμε την κουζίνα στους 8 βαθμούς Κελσίου και ανοίγουμε τον απορροφητήρα. Ο Άλφης ο 2 είναι έτοιμος να ρίξει τη μακαρόνια μέσα στην πιάτο. Όπως και πρέπει να δούμε πως είναι το περιεχόμενο μέσα. Όχι, περίμενα. Περιμένουμε λίγο μέχρι να βράσει το νερό. Ο απορροφητήρας είναι σε γρήγορση για να απορροφάμε τους καπνούς. Και βέβαια ο Άλφης ο 2 είναι έτοιμος για όλα. Και τώρα δοκιμάζουμε για να δούμε αν έγινε το νερό. Και ναι, το νερό έχει γίνει. Εδώ βλέπουμε τα υλικά με τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε την κουτάλα για να απορροφήσουμε τα μακαρόνια. Για να τα στραγγίσουμε μάλλον. Για να μην κολλάει η σάλτσα στις γωνίες θα χρησιμοποιήσουμε τέλειο ξύλο, το οποίο θα μας βοηθήσει. Όπως βλέπετε, ρίξαμε ένα μακαρόνι μέσα για να δούμε πότε θα είναι έτοιμο το νερό. Τα μακαρόνια περιμένουν και ήρθε η ώρα να τα ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα. Οι άλφιδες εδώ πέρα ρίχνουν τα μακαρόνια μέσα στην κατσαρόλα. Είναι πολύ νόστιμα, από ό,τι βλέπουμε και από τις γκριμάτσες των άλφιδων. Oh, they're brilliant! Yeah! Oh, it smells beautifully. Do you agree, my little brother? Let's smell. Δες τι ωραία! Τα μακαρόνια βράζουνε και σε μόλις 3 λεπτά είναι έτοιμα να βγουν από την κατσαρόλα. Και μέχρι να γίνουν όλα αυτά, ας περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Refresh. Άλλο φρούτο. Sweet home. Άλλη γκάβλα. Εγώ, πού να λέγεις τα Και επανερχόμαστε στην εκπομπή μας. Οι άλφιδες είναι έτοιμοι να βγάλουν τα μακαρόνια από την κατσαρόλα και όλοι ανυπομονούμε για τη γεύση των μακαρόνιων. Τα μακαρόνια έχουν γίνει και η νοστιμιά αρχίζει και ανεβαίνει. Oh, this smells great. Wait and you'll see. Και όπως πάντα στην εκπομπή μας έχουμε ένα δοκιμαστή και σήμερα θα είναι ο Τζόνι ο Γκαϊφίλιας. Μαλάκα, δοκιμάσου. Και τώρα η φωτογραφία της ημέρας. Αγκαλιαστείτε άλφιδες, το ξέρουμε ότι σας αγαπάμε όλοι. Και παίρνουμε αυτή τη στιγμή τα μακαρόνια, οι οποία οι άλφιδες έψησαν με νεράκι. Επιπλέει ρε μαλάκα. Και είμαστε έτοιμοι να αδειάσουμε στο πιάτο αυτά τα θεσπέσια μακαρόνια. Πριν από αυτό όμως, ας περάσουμε σε ένα διαφημιστικό μας μήνυμα. Yamaha Vivident White, η προστιθέμενη αξία στο στόμα σου. Löwenbräu, genau mein Ding.
Και γυρίζουμε πάλι στην εκπομπή μας. Έχουμε βγάλει τα μακαρόνια από την κατσαρόλα. Οι άλφιδες έχουν βάλει τα μακαρόνια μες στο πιάτο και είμαστε έτοιμοι για τη δοκιμή. Και από ό,τι βλέπουμε από τις αντιδράσεις τους, τα μακαρόνια είναι υπέροχα. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσετε. Ακούμε μία ιταλική αποστολή, έλα εδώ τέλος. Ευχαριστούμε τους Άλφη και όλους που μας βοήθησαν.